Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω φαγητό. Θα κάνουμε πιλάφι ρύζι με φύλλα. Φύγαμε τα στο ψυγείο με τα φύλλα, περίμενε. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω πιλάφι ρύζι με φύλλα. Χθες μάζεψα τα κλιματόφυλλα μου. Δεν θα κάνω τα συνηθισμένα κουπέπια, έχω συνταγή με κουπέπια. Τούτα είναι ψευτοκούπεπα. Είναι τα κουπέπια της τεμπέλας. Αλλά έχουν την ίδια γεύση. Ακριβώς. Είναι χωρίς καημάν τούτα, κάνουν για τους βίκα, για τους βεζιτάρια, για τις νηστείες. Είναι εξαιρετικό. Έχει μια ωραία γλυκόξινη γεύση, ειλικρινά. Σε κάποια φιλαράκια, πρέπει να φρέσκα βέβαια φιλαράκια, είναι που το αμπέλι μου. Κάποια που είναι λίγο μικρούλια, κάποια που έχουν κάποια αντέλεια, κάποια μικρά, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, αλλά να είναι γερά φρέσκα. Τα υλικά μας, όπως βλέπετε, τόσο ωραίο, τούτον μπορούσε να γίνει και έναν ωραίο κουπέπι. Αλλά επειδή εμείς έχουμε το αμπέλι, έχουμε αρκετά, έτσι. Θα κάνουμε σε τη συνταγή όπως την έκαμε και με τους αθούς. Πριν 2 μέρες κάνουμε τους γεμιστούς κολοκυθοαθούς, αλλά τους κάνεις και με τον τρόπο. Έχουμε πολλές συνταγές. Ψάξετε τις και να τις βρείτε. Το πιλάφι είναι εξαιρετικό. Και για της εποχής τώρα. Τώρα το καλοκαίρι θέλουμε ελαφριά φαγητά. Αν έχεις λίγα ή μικρά, μπορεί να κάνουμε την ωραία συνταγή και εντυπωσιάζει σε όσοι τα εφάσει. Είναι πολύ νόστιμο φαγητό. Τα έκαμε και τις προηγούμενες μέρες και τα απολαύσαμε πραγματικά. Ήταν πολύ ωραία και γι' αυτό είπαμε να δείξουμε οπωσδήποτε τη συνταγή. Και σε γεύση και σε χρώμα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε με τα υλικά. Εδώ έχω περίπου 20 με 25 κλιματόφυλλα. Να τα κόψω, να τα δείτε πώς θα τα κόψω. Αμπελόφυλλα. Τα αμπελόφυλλα μας. Θέλω έναν ποτήρι ρύζι γλασέ, πλημμένο, ξεπλημμένο, 200 γραμμάρια. Έναν κρεμμύδι ήταν περίπου 180 γραμμάρια. Έναν ιδιαίτερα ψιλοκομμένο, κανονικά κομμένο. Θέλω περίπου 40 γραμμάρια μαϊτανό. Θα γίνουν ακριβώς όπως τη γέμιση που κάνουμε τα κουπέπια, τα νηστίσιμα. Θέλω έναν κύβον λαχανικό ή ό,τι άλλο θέλουμε. Ή κοτόπουλο, ό,τι θέλει ο καθένας. Ναι, μισό ποτήρι ελαιόλαδο, είναι 100 ml. Έναν ποτήρι τριμμένη φρέσκα ντομάτα, έχει ωραίες ντομάτες τώρα, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Μία κουταλιά κέτσαπ για να δώσω χρώμα και τη ζαχαρίτσα που θέλω, βασικά. Για να αντισταθμίσει τη ξινάδα της ντομάτας. Της ντοματούλας μου. Το δυόσμο μου είναι μια κουταλιά, είναι περίπου 30 γραμμάρια. Φίλες μου, δείχνω πως τον αποξηραίνω. Προτιμώ να τον έχω έτσι φυλάκια και να τον τρίψω την ώρα. Πιο έντονο το άρωμα παρά να τριμμένος από προηγουμένως. Και αυτό το υπέροχο λεμόνι. Τώρα ένα λεπτό. Θέλουμε ένα λατάκι, πιπέρι, να βάλω και λίγο κάρι, φίλες μου. Και θα τελειώσω με 3-4 κουταλιές λεμόνι στο τέλος. Θα το δείτε πως θα το χρησιμοποιήσω. Είναι από τη λεμονιά μας, τρώγεται όπως είναι με το φύλλο του. Είναι φρούτο. Πραγματικά, εγώ το τρώω έτσι. Εξαιρετικό. Είπαμε τα υλικά όλα. Επίσης θα χρειαστώ 4 με 4,5 ποτήρια νερό ζεστό, 800 με 900 γραμμάρια. Θα το δείτε στη διαδικασία που θα ψήνετε και για να ανοίξει να γίνει ωραίο πιλάφι προσθέτουμε. Συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Ναι. Και να το δείτε πώς θα αρχίσω και πώς θα καταλήξω σε τούτον το ωραίο το ριζάκι. Τώρα θα κόψεις τα αμπελόφυλλα. Τα αμπελόφυλλα μου. Φρέσκα, είναι εποχή τους τώρα. Φίλες μου, ό,τι έχουμε και παράγουμε, ο κάθε τόπος αξιοποιάτο. Είναι από το αμπέλι μας. Είναι από το αμπέλι μας. Φρέσκα τώρα. Μπορείτε να κάνετε τα κουπέπια από συνταγή. Αλλά αν βιάζεστε ή έχετε λίγα φιλαράκια, είναι τα ωραία. Ναι, μάμα. Είναι όπως τα πετσετάκια. Σουρτανίνα, ποικιλία. Ναι, είναι όπως τα πετσετάκια. Κάνω τα έτσι ρολούι, χαράσω το, κόφω το έτσι που τη μέση, κατά μήκος. Και μετά. Πάντως η γεύση είναι κουπέπι, διότι μπαίνει και το φύλλο και η γέμιση. Άμα το βάλεις στο στόμα σου, δεν έχει διαφορά που το κανονικό, το νηστίσιμο, το κουπέπι. Διότι παίρνεις και φύλλο, παίρνεις και τη γέμιση. Πάντως να ενθουσιαστείτε. Μια ωραία συνταγή. Πραγματικά. Εύκολη συνταγή και πολύ νόστιμη. Θα την απολαύσει όλη η οικογένεια. Όπως την απολαμβάνουμε και εμείς. Ακριβώς. Μου αρέσει να απλοποιώ τις συνταγές. Και θα ανάψουμε το φούρνο στον αέρα, Λίζα. Ναι, στους 200 βαθμούς Κελσίου. Πάμε 200.
Όπως είπαμε, βλέπουμε τους δείκτες κατακόρυφα για σωστή ρύθμιση. Χρησιμοποιώ κατσαρόλα που μπαίνει στο φούρνο. Διότι το φαγητό μας τελειώσει στο φούρνο. Ναι, αλλά... Ανάψαμε ήδη το φούρνο επειδή γίνεται πολύ γρήγορα. Ανάψαμε τη φλόγα, να αρχίσει να ζεσταίνεται το λάδι. Ρίχνεις αμέσως το κρεμμύδι. Να το τσιγαρίσω ελαφριά. Θα αλλάξει χρώμα, θέλω να αλλάξει χρώμα. Να λαθιαστεί, να γυαλίσει βασικά. Να γυαλίσει, να πάρει μια γυαλάνα και θα χρησιμοποιήσω τα άλλα μου υλικά. Εμπανεύκολο, πάρα πολύ ωραίο. Μπορεί να το τελειώσω και μες στην κατσαρόλα τους. Όσοι δεν έχουν φούρνο. Στο φούρνο λύνονται τα χέρια σου και μπορείς να κάνεις και ό,τι άλλο θέλεις. Θα τσιγαριστεί απαλά. Άρχισε να βράζει το λάδι, ανακατεύει λίγο το κρεμμύδι. Πάντα φίλες μου, κουτάλες που θα χρησιμοποιείτε για τα φαγητά θα είναι άλλες από ό,τι χρησιμοποιούνται στα γλυκά. Διότι παίρνουν χρώμα, θωρείς τούτη διαφορετική. Τούτη είναι για το φαγητό. Για το φαγητό. Πάντως είναι εξαιρετικά να τα κάνετε, αλλά έχουμε και τα κουβέρτια τα κανονικά. Τώρα είναι καιρός που έχει φύλλα, μπορούμε παντού να βρούμε. Δεν χρειάζεσαι με πολλά 20-25 φύλλα, πάμε στη δουλειά σου. Πάμε φίλες μου, πάει η κέτσαπ μέσα. Προτιμώ την γιατί η άμμου τη γλύκα που θέλω και θέλω να βάλω ζάχαρη, να πιέσω Μιχάλη, δεν μπορώ. Έλα. Πάει και η τρωμένη ντομάτα. Η τρωμένη ντομάτα. Αυτό είναι το ζεστό νερό. Ναι, αλλά να πιάσω λίγο για να καθαρίσω το νερό μου. Πάει. Παίρνεις ο κύβος. Πάει ο κύβος. Να λιώσει. Άρα αν θέλουμε το φαγητό μας στήσιμο θα βάλουμε κύβο λαχανικό. Κύβο λαχανικό. Ήχο, λαχανικό, ναι. Αν δεν μας ενδιαφέρει, όποιος θέλει μπορεί να βάλει και κύβο κοτόπουλο. Είναι μια νηστίσιμη συνταγή για τους βίκα. Μπορεί να φυλάξουμε φύλλα στην κατάψυξη κομμένα, να τα έχουμε έτοιμα. Έχουμε βίντεο, δείχνουμε πώς θα διατηρήσουμε φύλλα στην κατάψυξη. Άντε Μιχαλάκη μου, φέρνουμε και το ρύζι. Πάει και το ριζάκι μέσα να του δώσουμε ένα γυρό, πλυμμένο, ξεπλυμμένο. Τα φύλλα καθαρά, ξεπλυμμένα, δεν το είπα, στεγνά, καθαρά, να τα πλύνουμε, να τα στραγγίσουμε και μετά να τα χρησιμοποιήσουμε. Ξέχασα να πω στην αρχή για τα φύλλα. Ναι, αλλά καθαρά φύλλα. Και επίσης σημαντικό, εμείς τα μαζεύουμε φύλλα για το σπίτι πριν να θειαφίσουμε. Ναι. Πριν να βάλουμε θειάφι στο αμπέλι μας. Άντε πάμε. Μπαίνει το νεράκι. Είναι 600 ml 600, αλλά θα το βάλω όλο. 3 ποτήρια, θα το βάλω όλο. Δεν το βάλεις όλο. Σιγά σιγά. Να δούμε πώς να πάει το φαγητό μας και να συμπληρώσουμε. Αφήνουμε το αλάτι. Και να συμπληρώσουμε και στο τέλος αν χρειαστούμε. Θα βάλεις τώρα λίγο αλάτι και θα βάλεις και μετά. Θα το γευτίσεις στο τέλος. Να το γευτούμε και ό,τι χρειαστούμε. Πιπεράκι, φρεσκοτριμμένα. Να δώσουν τα αρώματα τους. Τα φρεσκοτριμμένα είναι πιο ωραία. Φίλες μου, ξέρετε, είμαι και λίγο μανιακή με το καρύ. Μου αρέσει πολύ το καρύ. Όλα. Να βάλω και μισό κουταλάκι καρύ. Να βάλεις άλλο στο τέλος σίγουρα. Μα πρέπει να έχει ωραία γεύση, να είναι πικάντικο. Το να βάλουμε τούτα, αφαιρούμε και αλάτι. Αν είναι πικάντικο, ωραίο, δεν χρειάζεται για να του δώσεις γεύση. Παίρνει και από τούτα τη γεύση. Και έτσι ισορροπά πιο εύκολα. Δεν θέλουμε πολύ αλάτι. Να το αφήσω να κοχλάσει λίγο. Πάει το δυόσμο μου. Αποξηραμένο δυόσμο. Ναι. Μπαίνει λοιπόν ο δυόσμος. Τον τρίβεις και τον βάζεις. Πάει και ο δυόσμος μας. Και ο δυόσμος δικός μας. Ο μαϊντανός. Μπήκε και ο μαϊντανός. Χαμηλώνω λίγο τη φλόγα μου για να μπορώ να το ελέγχω. Και σιγά σιγά τα κομμένα μπελόφυλλα. Κομμένα μπελόφυλλα μου.
μπολικά που βάλαμε. Μετά βάλω ούλα. Βάρτα, μας αρέσουν. Την γεύση του στάνει, φίλα. Έχουν πολύ ωραία γλυκόξινη γεύση. Έτσι να προσθέσω και άλλο νερό. Θα χρειαστούμε νερό να βάλουμε και άλλο. Και επειδή ότι όσο μπούμε εξαρτάται, οι μαγειρικοί φίλες μου είναι ζαχαροπλαστικοί. Προσθέτεις λοιπόν ακόμη νερό. Να μαλακώσουν τα φιλαράκια. Τα βάλω έτσι φρέσκα, δεν τα βράζω τα φύλλα. Απλώς τα πλένεις τα και πλένω, τα στεκνώνεις. ακριβώς, τα πλένω. Δεν τα έβρασες. Όχι, δεν τα βράζω και τούτο να το τονίσουμε όπως είναι, αλλά να είναι φρέσκα. Μπήκε όλο το νερό, 600 ml. Και φίλες με να προσθέσουμε κι άλλο για να μπορέσει να μας ανοίξει το ρύζι μας γλασέ. Είπα το στην αρχή για γλασέ. Γλασέ. Ρύζι γλασέ, δηλαδή είναι το στρογγυλό, το στρογγυλό. Γράφει πάνω γλασέ. Είναι άσπρο ρύζι, οβάλ, σχήμα οβάλ. Εγώ χρησιμοποιώ το γλασέ. Και θα πάει σκεπασμένο φαντάζομαι στο φούρνο. Ναι, βέβαια. Συνέχεια σκεπασμένο. Άρα θα είναι συνεχώς σκεπασμένο μέσα στο φούρνο μέχρι να ψηθεί. Ναι, να θέλεις άλλο νερό, Μιχάλη. Έβαλες τα 3 ποτήρια και τώρα προσθέτεις από το τέταρτο. Από το τέταρτο. Προσθέτεις λοιπόν ακόμα μισό ποτήρι νερό και θα το παρακολουθήσουμε και στο φούρνο. Θα το ξαναδούμε. Σήμερα βάλα λίγο παραπάνω φιλαράκια. Άντε βάρ' το όλο και να το πάρει. Να το πει. Πάμε. Θα χρειαστούμε λοιπόν, 4 ποτήρια. Συνολικά μέχρι στιγμής 4 ποτήρια νερό. Πάει στο φούρνο. Ο φούρνος είναι έτοιμος, έχει ζεσταθεί στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Σβήνουμε εδώ το γκάζι και πάμε στο φούρνο. Άντε φίλες μου, ώρα καλή, ώρα χρυσή, φουρνιζόμαι. Στους 200 είναι 12 και 38. Θα το παρακολουθούμε όμως, Μετά από μισή ώρα πάμε να δούμε το φαγητό μας. Σχεδόν τελείωσε. Τι γίνεται? Ωραίο. Φαίνεται μου ότι έχει υγρασία. Έχει την υγρασία του. Θα το δοκιμάσουμε φίλες και φίλοι μου. Να δούμε αν που χρειάζεται. Τέλειο. Θέλει άλλο. Τέλειο. Ψήθηκε. Ψήθηκε, τέλειο. Άρα να σβήσουμε το φούρνο και τα φύγουμε μέσα. Ένα λεπτουδάκι. Εγώ να το βάλω ακόμα. Να βάλεις ακόμα λίγο. Μια μπυρελιούα. Βάλαμε ήδη 4 ποτήρια 800 ml νερό. Και βάλω ακόμα λίγο. Και βάζεις ακόμα 50 ml. Ακόμα 50 ml. Άρα συνολικά 850 ml νερό. Δηλαδή 4 ποτήρια, 4,5. Και ένα φλιτζανάκι του καφέ. Ναι. Νομίζω εψημένα. Δεν σβήσουμε το φούρνο. Τι. Να ανοίξεις άλλο το ρύζι. Να άνοιξε, είναι ωραίο. Άρα έβαλες 4,5 ποτήρια. 4,5 ποτήρια νερό. Τώρα. Δηλαδή 900 ml νερό. Σύνολο. Για να γίνει το ωραίο. Σχεδόν ρε παιδί μου, 1 λίτρο νερό. Έλα σου πω. Φίλες και φίλοι μου, σε αυτόν το σημείο του βάζω 3-4 κουταλιές χυμών λεμονιού και το βάζω πίσω στον ζεστό αλλά σβηστό φούρνο μέχρι να το σερβίρω και να το φάμε. 15 λεπτά αργότερα ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε το φαγητό μας. Ήπιαν το νερό του. Ωραίο. Τράβησε το νερό όλο. Ναι. Πάμε λοιπόν να ετοιμάσουμε μία ωραία μερίδα. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή και η ευλογημένη, εις υγεία σας. Τρώμε κουπέπι σπασμένο. Αυτή είναι η διαφορά. Η γεύση είναι ίδια. Πάρα πολύ νόστιμο. Πάρα πολύ νόστιμο. Έχει το γλυκόξινο, να. Νότισε το φύλλο του κουπεπιού μέσα, το φύλλο του αμπελιού. Έχει τη γεύση του λεμονιού που έβαλες, του φρέσκου. Στο τέλος. Αγνά υλικά. Σήμερα νηστεύομαι. Αλλά κολλάσιμο. Αλλά πολύ νόστιμο. Πολύ νόστιμο, λέει ο Μιχάλης. Κάντε το φίλες μου ειλικρινά, είναι πάρα πολλά ωραίο, πάρα πολλά εύκολο και εύγευστο. Μην ξεχάσετε να δώσετε like. Είναι ωραία συνταγή για τις νηστείες και όχι μόνο.
Τώρα το καλοκαίρι που έχουμε αμπελόφυλλα, μην το αμελήσετε. Δοκιμάστε και αυτήν τη συνταγή, φίλες μου, θα εντυπωσιαστείτε. Κάτι ξεχωριστό και ωραίο. Με πολύ πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για σας όλους που μας αγαπάτε. Όμως τα φύλλα καλό να είναι φρέσκα, όσο πιο φρέσκα τόσο το καλύτερο. Πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ νόστιμο. Πιπέρι και το χάρι που του έβαλες. Απογείωση, καλό καλοκαίρι, με ωραία ανάλαφρα φαγητά. Ωραίους περιπάτους, ωραία μπάνια. Και ωραίο φαγητό. Και ωραίο ελαφρύ φαγητό για το καλοκαίρι. Με καλή παρέα. Και με τα παιδιά μας. Καλή συνέχεια. Όσοι δεν κάνατε ακόμα εγγραφή, ένα κλικ είναι στο εγγραφή κάτω δεξιά γωνία του βίντεο, ενώ το βλέπετε, δωρεάν εγγραφή και ένα κλικ στο κουτουνάκι για να μην χάνετε τις ωραίες συνταγές της Ελίζας, οι οποίες είναι σίγουρες, με κάθε λεπτομέρεια, εγγυημένες, εύγευστες. Μιχάλης δεν σταματά. Όταν τρώμε δεν μιλάμε και το πιάτο μας πιτάμε. Καλή συνέχεια.